Άρα, βγαίνουμε. Ξεκινάμε. Καλησπέρα φίλες και φίλοι τηλεθεατές της τηλεόρασης TV Delta. Ένα ακόμη Σάββατο μαζί θα παρακολουθήσετε την εκπομπή Βήμα Δραμηνών Πολιτών. Μια εκπομπή που έγινε για να ακούει και να δημοσιοποιεί τα παράπονα των Δραμηνών Πολιτών. Μια εκπομπή που έγινε να στυλιτεύει τα κακό κείμενα στο νομό, να σχολιάζει τα τεκτενόμενα στην πολιτική σκηνή και στην κεντρική και στην τοπική, και να μπορούν με αυτόν τον τρόπο και οι συμπολίτες μας, όποιος θέλει, να παρεμβαίνει στην εκπομπή και να λέει τη γνώμη του. Να σχολιάζουμε μαζί αυτά που γίνονται, που τον τελευταίο καιρό πιστεύω ότι είναι τα περισσότερα εις βάρος μας. Φίλες και φίλοι, θα σας παρουσιάσω το σημερινό καλεσμένο της εκπομπής, που είναι ο κύριος Σταύρος Παπαδόπουλος, πρώην βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας και πολιτευτής της Νέας Δημοκρατίας. Κύριε Παπαδόπουλε, καλησπέρα. Καλησπέρα. Και ευχαριστώ για την παρουσία σας στην εκπομπή μου. Εγώ να πω με τη σειρά μου ένα μεγάλο ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνατε να είμαι σήμερα εδώ μαζί σας, μαζί με τον φίλο τον Τάσο και την TV Delta. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για τον δραμηνό λαό, για την αγάπη που μου δείχνει όλα αυτά τα χρόνια, που είμαι κοντά του, δίπλα του, ανάμεσά του στις επάλξεις για αγώνες. Για αγώνες, για τη δράμα που τόσο την αδικήσανε και την αδικούνε όλες οι κυβερνήσεις διαχρονικά από το 1981 και τέφεν. Πάνω σε αυτό που λες, κύριε Παπαδόπουλε, θέλω να πω το εξής. Ξέρεις, όταν είναι να γίνει κάποια εκπομπή, οι φίλοι γνωστοί έξω ρωτούν ποιον έχεις καλεσμένο. Εχθές λοιπόν το βράδυ, όπως και εσύ κυκλοφορείς κάθε μέρα, ξέρεις και εγώ κυκλοφορώ, η πόλη είναι μικρή, είναι 4 δρόμοι, 5 σοκάκια και ο ένας πέφτει πάνω στον άλλον. Με ρωτούσαν ποιον έχεις στην εκπομπή αύριο, είπα το Σταύρο τον Παπαδόπουλο. Οι περισσότεροι λέγανε ο Σταύρος, αν και είναι στη Νέα Δημοκρατία, τα λέει έξω από τα δόντια. Κάποιος τόλμησε να με πει και μου λέει, καλά, λέει, ο Σταύρος, λέει, θέλει ακόμα να γίνει βουλευτής και να πολιτευτεί και να κάνει. Λέω, αυτό είναι δικός του λογαριασμός, αλλά θέλω να σε ρωτήσω, λέω, το εξής. Ήταν καλύτερα να έχεις βουλευτή στο νομό το Σταύρο ή τον βουλευτή που έχεις? Το βούλωσε και έφυγε. Αυτά λοιπόν αυτός είναι από τους ανθρώπους εκείνους που αγαπούσαν πάρα πολύ και τον ευχαριστώ από βάθος καρδίας. Να συνεχίσουμε την εκπομπή, απλώς το παραθέτω το γεγονός. Και εγώ είπα ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ναι. Φίλες και φίλοι, τις τελευταίες μέρες γίνεται πολύ λόγος. Πέφτει πολύ μελάνι για το γάλα. Έχουμε τους αντάρτες, έχουμε ένα αντάρτικο. Πολλές φορές ζήσαμε αντάρτικο σε όλες τις κυβερνήσεις, και επί Καραμαλή και επί Σιμίτη και επί Παπανδρέου. Τελικά οι αντάρτες είναι ή από ζαχαροκάλαμο, αυτή τη φορά είναι από γάλα. Ήταν από γάλα γιατί βλέπουμε ότι τελευταία όλοι υπαναχωρούν και θα βάλουν την υπογραφή τους στο λεγόμενο πολυνομοσχέδιο. Θα πω δύο λόγια για το γάλα, για το οποίο δεν ήταν σύμφωνος ο Μάξιμος Χαρακόπουλος, ο Υφυπουργός Γεωργίας, ο οποίος και παραιτήθη. Αλλά μαζί με την παραίτησή του, όπως διάβαζα πριν έρθω σε ένα site, είπε ότι θα το ψηφίσει το νομοσχέδιο για να μην κάνει ζημιά στην κυβέρνηση. Δεν το καταλαβαίνω αυτά τα πράγματα. Παρετούμε, αλλά ψηφίζω το νομοσχέδιο. Παρετούμε γιατί δεν συμφωνώ, αλλά ψηφίζω κάτι με το οποίο δεν συμφωνώ. Ο κόσμος θα βγάλει τα συμπεράσματά του και στην ιδιαίτερη πατρίδα του, από εκεί που κατάγεται, θα το εκτιμήσουν δεόντως, προκειμένου να ξανακριθεί ο κύριος
Μάξιμος Χαρακόπουλος, αλλά και άλλοι αντάρτες. Ακούω ο κύριος Κασής, κάποιοι άλλοι φωνάζουν, λένε, κάνουν. Θα σχολιάσετε όλα μαζί, κύριε Παπαδόπουλε, γιατί το γάλα δεν είναι το μείζον. Άκουγα σήμερα ότι το πολυνομοσχέδιο είναι χοντρό και δεν ξέρω πόσες σελίδες, είναι 202 σελίδες, μπορεί και παραπάνω, και ότι πολλές διατάξεις μέσα στο πολυνομοσχέδιο είναι διατυπωμένες με τέτοιον τρόπο που αυτός που το διαβάζει δεν μπορεί να βγάλει και άκρη. Ειδικοί, εργατολόγοι, δικηγόροι όπως εσείς, κύριε Παπαδόπουλε, διαβάζουν, λέει, και δεν μπορούν να καταλάβουν τι συμβαίνει. Σύμφωνα με το άρθρο τάδε, την παράγραφο τάδε, καταργεί τον νόμο τάδε, ο οποίος επαναφέρει τον νόμο τάδε κτλ. Έχουν κάποιες τέτοιες φάκες, έχουν κάποιο τυράκι και με αυτές τις φάκες σφάζουν και τα εργασιακά δικαιώματα και κάποιες χορηγίες υπέρ των αδυνάτων. Το ότι το νομοσχέδιο δόθηκε χθες το βράδυ στους βουλευτές να το μελετήσουν και αύριο θα ψηφίσουν, νομίζω ότι για μία ακόμη φορά αυτό που γίνεται είναι απαράδεκτο. Κύριε Παπαδόπουλο, για να μην μονολογώ, θέλω ένα σχόλιο επ' αυτό που έχω πει. Εγώ θέλω να τονίσω και να πω ότι διελίζουμε τον κόνοπα και καταπίνουμε την Κάμιλο. Δηλαδή, ψηφίσανε κατά καιρούς τις περικοπές των συντάξεων, τις περικοπές των μισθών, να φτάσουν οι άνθρωποι στην εσχατιά της μιζέριας, να είναι κάτω από τα όρια της φτώχειας οι μισοί Έλληνες, να είναι 1.500.000 άνεργοι αυτήν τη στιγμή που πολλές φορές έχουν και από 3-4 παιδιά και τα παιδιά τους δεν έχουν γάλα στο σπίτι για να τα συντηρήσουν. Όλα λοιπόν αυτά ψηφιστήκανε και έφτασε η στιγμή να έρθει να ψηφιστούν ορισμένα πράγματα, τα τελευταία, αν θέλετε, όπως λέει η κυβέρνηση, αν έχει κάτι παραπάνω, το δήλωσα και εγώ. Εάν έχει κάτι παραπάνω από αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή, να υπάρξουν περικοπές στις κύριες συντάξεις και στους μισθούς των απλών ανθρώπων, των ανθρώπων εκείνων του μόχθου, της καθημερινότητας, των ανθρώπων εκείνων που έχουν ανάγκη συμπαράσταση και όχι ανάγκη περικοπής αλλά ενίσχυσης, που και με αυτόν τον τρόπο της ενίσχυσης θα ενισχύσουμε και την πραγματική οικονομία για να βγούμε από το οικονομικό αδιέξοδο, που σημαίνει βγαίνουμε από την ύφεση και βγαίνοντας από την ύφεση καταπολεμούμε και την ανεργία. Εάν δεν γίνουν όλα αυτά, και εγώ θα είμαι αντίθετος. Αλλά αυτή τη στιγμή ευελπιστώ ότι εδώ που φτάσαμε και με το πρωτογενές πλεόνασμα, το οποίο το απεδέχθησαν οι πάντες, και μάλιστα σε βαθμό τέτοιο που δεν το περίμεναν. Δηλαδή έλεγαν όλοι θα είναι ένα πρωτογενές πλεόνασμα γύρω στα 800 εκατομμύρια και βρέθηκε στο 2.900. Θα πω και για το πρωτογενές πλεόνασμα. Το πρωτογενές πλεόνασμα είναι γεγονός, αλλά το πρωτογενές πλεόνασμα είναι και ματοβαμμένο. Βγήκε από τις κρατήσεις. Πολλές σκληρές από τις κρατήσεις, από τους φόρους, από τα χαράτσια, τα οποία, κύριε Παπαδόπουλο, όμως δεν ακούσαμε ότι καταργείται τίποτε. Συνεχίζουν όλα και μας βάζουν χρονικό ορίζοντα για μετά το 16. Μα μετά το 16 θα υπάρχει κυβέρνηση, το δίδυμο Σαμαρά-Βενζέλου. Όταν μας λένε ότι μετά το 16 θα καταργήσουμε το χαράτσι, ποιον κοροϊδεύουν? Κοροϊδεύεται ο Έλληνας πλέον? Εάν είναι να κάνουν τώρα, ας το κάνουν τώρα. Το κράτος χρωστάει λεφτά στους γιατρούς, στους φαρμακοποιούς, σε επιχειρηματίες. Έχει να επιστρέψει το ΦΠΑ. Χρωστάει λεφτά σε αυτούς που έχουν κάνει μεγάλα έργα και όντως βγήκε ένα πρωτογενές πλεόνασμα. Και ένα κομμάτι αυτού θα το δώσουν προεκλογικά. Παλιά μοιράζανε εδώ σε μια συνοικία της Δράμας για να ξέρετε λάδι και πετρέλαιο. Πώς υπολογίζεται το πρωτογενές πλεόνασμα? Είναι όπως ακριβώς και στις χώρες μέλη της Ευρωζώνης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γι' αυτό και δεν υπάρχει καμία αντίδραση. Δηλαδή αυτά τα χρέη τα οποία έχουμε εμείς σαν Ελλάδα απέναντι στα τρίτα πρόσωπα, απέναντι στους υπούς Έλληνες που δεν πληρώσαν, στους γιατρούς που είπατε, και ήδη αυτή τη στιγμή από τα 2.900 το 1 δισεκατομμύριο θα πάει σε εξόφληση αυτών των χρεών προς τους Έλληνες πολίτες, και εγώ χαίρομαι διότι αυτά τα χρήματα θα πάνε αμέσως στην πραγματική αγορά που είπα. Το κλείνω το πρωτογενές πλεόνασμα και λέω είναι ματωμένο γιατί έχει τραβήξει τα πάνδυνα ο ελληνικός λαός και συνεχίζει να τραβά. Εγώ θα μείνω λίγο στο πολυνομοσχέδιο, το οποίο θα ψηφιστεί αύριο. Μέσα στο πολυνομοσχέδιο, κύριε Παπαδόπουλε, από ό,τι μπόρεσα να ενημερωθώ εγώ, η ταπεινότητά μου, υπάρχουν οι περικοπές των επικουρικών συντάξεων.
Μέχρι προχθές ο αρμόδιος υπουργός έλεγε ότι δεν θα γίνει καμία περικοπή στις επικουρικές συντάξεις. Και η κυβέρνηση έλεγε δεν θα κόψουμε ούτε συντάξεις ούτε τις επικουρικές. Τώρα βλέπουμε ότι υπάρχουν περικοπές στις επικουρικές συντάξεις. Εκτός από τις περικοπές στις επικουρικές συντάξεις υπάρχουν αυτές οι διατάξεις για τα φαρμακεία που έχουμε την απεργία. Υπάρχουν η μείωση των εισφορών από μεγάλες εταιρείες ενέργειας, από τις μεγαλύτερες εταιρείες της Ελλάδος που πληρώναν 1/1000 από τα έσοδά τους προκειμένου να παίρνουν οι χαμηλόμισοι χαμηλοσυνταξιούχοι ένα επίδομα μέσω του ΟΑΕΔ. Καταργείται και αυτό. Και τι άλλο να καταργηθεί? Καταργούνται οι τριετίες. Μετά το 17 λέει δεν υπάρχουν τριετίες. Δεν θα υπάρχουν τριετίες και αυτοί οι οποίοι προσλαμβάνονται θα μπαίνουν με ένα μισθό και με αυτό το μισθό όταν θα βγαίνουν στη σύνταξη θα πηγαίνουν στη σύνταξη. Έχουμε εργασιακά μέσα στο νομοσχέδιο που πλήττουν όλους τους εργαζόμενους. Έχουμε αυτή τη διάταξη που αφορά τα φαρμακεία για το συζητήσουμε και έχουμε και τη λεγόμενη ρήτρα θανάτου που θα εφαρμοστεί. Με το νέο έτος λέει θα φωνάζουν τους συνταξιούχους και θα τους λένε κύριε, όταν πεθάνεις θέλεις η σύνταξή σου να πηγαίνει στην οικογένειά σου, στη γυναίκα σου όπως θέλεις να πηγαίνει ή δεν θες να πηγαίνει? Εάν θέλεις να πηγαίνει στη γυναίκα σου θα παίρνεις μειωμένη σύνταξη. Εάν δεν θέλεις να πηγαίνεις στη γυναίκα σου θα παίρνεις την ίδια σύνταξη. Δηλαδή ακούμε πράγματα τρελά. Ένα σχόλιο γι' αυτό. Εγώ θέλω να τονίσω και να πω ότι τα μέτρα τα οποία πάρθηκαν όλο αυτό το χρονικό διάστημα από τότε που υπεγράφει το πρώτο μνημόνιο και η ενδιάμεση συμφωνία, τα οποία εδέσμευσαν πλέον την Ελλάδα απέναντι στις τρίτες χώρες και ιδιαίτερα απέναντι στην Τρόικα, συνεχίστηκαν να εφαρμόζονται εκείνες οι δεσμεύσεις. Και μέχρι αυτή τη στιγμή υλοποιούν εκείνες τις δεσμεύσεις που έγιναν από το πρώτο μνημόνιο. Σε αυτό το νομοσχέδιο έχει ορισμένες διατάξεις τώρα. Είναι δέσμευση από το πρώτο μνημόνιο. Τώρα. Ξέρω, αλλά είναι δέσμευση από το πρώτο μνημόνιο και την ενδιάμεση συμφωνία. Συμφωνώ. Και θα ψηφιστούν τώρα. Και είναι όντως σκληρά μέτρα για τα οποία πάντοτε εγώ είχα αντιρρήσεις. Αλλά ειλικρινά ρωτώ και σε εσάς και στον οποιοδήποτε Έλληνα πολίτη, ποια είναι η δεύτερη λύση, να πω και εγώ εκεί, ποια είναι η λύση εκείνη που θα ελαφρύνει αν θες τον Έλληνα πολίτη να μην πληρώνει αυτά τα χαράτσια, να μην πληρώνει αυτούς τους φόρους, να μην πληρώνει τίποτε αυτή τη στιγμή και να επανέλθει αν θες στην πρώτου 10 οικονομική κατάσταση? Αν μου το πείτε και μου το πούν οι Έλληνες και εγώ θα πάω προς εκείνη την κατεύθυνση, ειλικρινά μιλάω. Καταρχήν η πολιτική είναι για να χαράσουν την πολιτική και να αποφασίζουν για το τι θα γίνει στην Ελλάδα. Ούτε στα κανάλια θα πούνε, ούτε εγώ μπορώ να αποφασίσω τι θα γίνει αύριο. Το θέμα όμως είναι η δέσμευση. Θα σας απαντήσω έτσι. Εάν είχα κάποια θέση που από τη θέση μου θα μπορούσα να πάρω κάποια απόφαση, όπως άκουσα τον Γεωργιάδη τον Άδωνη να λέει στο Λουράντο, τον πρόεδρο των φαρμακοποιών, τι είπες? Αφού είπες αυτό, αύριο το πρωί θα πάω να φέρω ένα νομοσχέδιο, θα σας κρατήσω 15%. Τι είναι αυτά τα πράγματα, είναι πρωτόγνωρα. Δηλαδή η εξουσία τι είναι? Και του λέει άλλος είστε εκβιαστές, είστε ομοίοι εκβιαστές. Ο Γεωργιάδης ο Άδωνης έχει μια καρέκλα και αποφασίζει και λέει νομοθετώ. Αύριο θα κάνω αυτό, μεθαύριο θα κάνω το άλλο. Εγώ δεν μπορώ να πάρω απόφαση. Ο λαός δεν μπορεί να πάρει απόφαση. Η ψηφισμένη κυβέρνηση που έχει την εξουσία, αυτή παίρνει τις αποφάσεις. Αλλά μας λένε τώρα ότι τέρμα τα μέτρα, δεν ψηφίζουμε τίποτε. Και ακούμε ότι θα περικοπούν οι συντάξεις οι επικουρικές. Αύριο, συγγνώμη, ο βουλευτής της Δράμας, ο κ. Κυριαζίδης, αύριο θα πάει να ψηφίσει. Και θα ψηφίσει για την περικοπή των επικουρικών συντάξεων των εστόλων. Αυτός 20 χρόνια την έβγαλε σαν έστολος συνδικαλιστής, την έβγαλε ραχατλίδικα. Και θα πάει αύριο να ψηφίσει. Όταν ψήφισε την πρώτη φορά για περικοπές για τους μισθούς των εστόλων, είχε έρθει στη Λέση Αξιωματικών στην κοπή της πίτας και μας είπε συγγνώμη, έκανα ένα λάθος, θα επανορθώσω. Πώς θα επανορθώσει? Με το να πάει να ξαναψηφίσει ο βουλευτής της Δράμας αύριο για τις περικοπές των συντάξεων? Είπα και προηγουμένως, θα το επαναλάβω, τα μέτρα είναι πολύ πολύ σκληρά και είναι σκληρά αποκλειστικά και μόνο εις βάρος των ανθρώπων εκείνων που έχουν ανάγκη συμπαράστασης και όχι ανάγκη περαιτέρω περικοπής
των οικονομικών τους δεδομένων, που αυτήν τη στιγμή το ξέρετε πολύ καλά ότι οι περισσότεροι των Ελλήνων είναι κοντά στα όρια της φτώχειας. Είναι άνθρωποι που με το ζόρι τα βγάζουν και είναι πάρα πολύ. Και έχουν φτωχεύσει εκατομμύρια. Το ξέρω, εκατομμύρια. Έχουν 2 εκατομμύρια άνεργοι. Αυτήν τη στιγμή είναι περίπου ένα 350, ένα 380, εκεί μέσα είναι οι άνεργοι. Εγώ λυπούμαι. Ναι, εγώ λυπούμαι γιατί έστω υπάρχουν αυτοί οι οποίοι φαίνονται ότι είναι άνεργοι και ξέρω πολύ καλά και ξέρω οικογένειες που μέσα στο σπίτι τους επί 12 μήνες δεν έχει πέσει ούτε ένα ευρώ και έχουν παιδιά. Αυτό με λυπεί. Εγώ τον Έλληνα το θέλω να ζει με αξιοπρέπεια και αυτή η αξιοπρέπεια έχει εκλείψει πλέον από τις οικογένειες πολλών Ελλήνων, ακόμη και στην περιφέρεια, ακόμη και στη Δράμα, ακόμη και στο χωριό μου, ακόμη και σε πολλά άλλα χωριά, που εγώ λυπούμαι γιατί φτάσαμε σε αυτό το επίπεδο. Αλλά θα πω και κάτι άλλο, ότι από το 81 και εντεύθεν, το ξέρετε και εσείς πολύ καλά, το ξέρουν και όλοι οι Έλληνες, ότι την ψηφοθυρική πολιτική διαχρονικά όλα τα κόμματα τη βαφτίσανε κοινωνική πολιτική με δανεικά χρήματα. Η κοινωνική πολιτική, τα δανεικά τα τρώγανε εφαρμόζεται. Λίγοι. Τα δανεικά τα φάγανε λίγοι. Πολλοί φάγανε. Πολλοί φάγανε. Δηλαδή, αν έπαιρνε 1 ευρώ στη Δράμα, αυτός που έπαιρνε τις μίζες από τα υποβρύχια, ο Βενζέλος που τον καλύπτει ο Σαμαράς, που είναι μπερδεμένος μέσα στα υποβρύχια και ακόμα ο Χάλακ πληρώνεται, ενώ ο Αβραμόπουλος είπε ότι θα πάρουμε τα υποβρύχια, θα ξαναδουλέψει ο Σκαραμαγκάς και ο Χάλακ θα ξαναπάρει την τελευταία δόση, γιατί ο Βενζέλος είχε υπογράψει για να την πάρει και αυτή τη δόση. Αυτοί που ταρπάζανε τότε με όλα τα οπλικά συστήματα, αυτοί που ταρπάξανε με τα δημόσια έργα, με την Ολυμπιάδα, αυτοί που ταρπάξανε μέσα από τα υπουργεία που μοιράζαν μεταξύ τους τα χρήματα, αυτοί είναι γνωστοί. Λοιπόν, θα πω κάτι. Γι' αυτό το είπα πολλές φορές, θα το επαναλάβω επειδή με προκαλείτε αυτή τη στιγμή για να το πω για άλλη μια φορά. Δεν καλύπτω κανέναν, όποιο όνομα κι αν έχει. Είτε Σαμαράς λέγεται, είτε Καραμανλής λέγεται, είτε Παπανδρέου λέγεται, είτε Βενιζέλος λέγεται, είτε οποιοδήποτε από αυτούς τους μεγαλόσχημους. Προσέξτε με, εγώ δεν το κάνω και καταγγέλλω. Και γι' αυτό είπα, αν θες, εκτός από αυτούς που είναι στην κεντρική κυβέρνηση, υπάρχουν και στις τοπικές αυτοδιοικήσεις πρώτου και δευτέρου βαθμού και στην περιφερειακή αυτοδιοίκηση ακόμη. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν γεμίσει τις τσέπες τους. Και εγώ λέω, προκαλώ και προσκαλώ τους εισαγγελείς να παρεύουν σε όλα τα δημοτικά και νομαρχιακά έργα και στα έργα της κεντρικής κυβέρνησης. Προκαλώ τους πάντες και ιδιαίτερα και την κυβέρνηση αυτές. Διότι αυτό εγώ περίμενα να ολοκληρώσω. Περίμενα από τον κύριο Σαμαρά αυτό που είπε, ότι θα γίνει το πόθεν έσχεση πραγματικό σε όλους τους πολιτικούς που από το 1974 και εντεύθεν. Είπε κάτι άλλο ο Σαμαράς. Λοιπόν, θα γίνει μία και μόνη εξεταστική που μπήκαμε στο μνημόνιο. Να ολοκληρώσω εγώ και να πω ότι εάν με το πόθεν έσχεση, πραγματικά το πόθεν έσχεση και όχι πόθεν έσχος, δηλαδή έχω 100.000, από πού τις έχω? Νόμιμα? Από τους μισθούς που έπαιρνα? Από την εργασία την οποία είχα, τα δήλωνα, φορολογήθηκα, έχει καλώς. Αλλιώτικα, δημεύεται η περιουσία μου. Και λέω, ας ξεκινήσουν, αν θες, σε όλες τις περιφέρειες και όχι στο αθηνοκεντρικό κράτος να είναι αυτή η επιτροπή του πόθεν έσχεσης, να είναι σε όλες τις περιφέρειες, σε κάθε νομό, πενταμελής επιτροπή. Και στους μεγάλους, ας γίνει. Αυτό το προτείνω επανειλημμένος. Και λέω στους μεγάλους νομούς, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Πάτρα, Ηράκλειο, οπουδήποτε αλλού, οι επιτροπές αυτές να γίνουν περισσότερες για να επισπεύσουμε τις διαδικασίες και να ξεκινήσουν το πόθεν έσχεση. Θα γίνει ποτέ. Σε εμάς όλα θα γίνουν κάποτε. Αλλιώτικα δεν στέκονται. Δεν γίνεται τίποτα. Λοιπόν, με την προσπάθεια τη δική μου, τη δική σου, των απλών ανθρώπων, όλα θα γίνουν με την πίεση. Και λέω, ας αρχίσω στη Δράμα από τον Σταύρο, τον Παπαδόπουλο. Αλλά να γίνουν για όλους που ασχολήθηκαν με τα κοινά. Δεν πρόκειται να γίνουν ποτέ. Κλείνω για το πολυνομοσχέδιο και λέω, έχει μέσα πολλά που αφορούν τα εργασιακά, θα έχει πολλά τα οποία θα είναι εις βάρος των εργαζομένων και έχει μέσα για τις συντάξεις και τα επικουρικά. Αυτά θα τα δούμε. Το νομοσχέδιο είναι τόσο μεγάλο που δεν μπορούν να βγάλουν άκρη, ούτε πρόκειται να το διαβάσουν. Μας το είχε πει εκείνος ο ανεκδιήγητος, ο υπουργός, ο σημερινός, που τον έβαλε πάλι ο Σαμάρας, ο Χρυσοχοΐδης, τον έχει και πάλι υπουργό. Είχε πει τότε, εγώ δεν διάβασα. Λέει, πήγα ψήφισα χωρίς να διαβάσω το μνημόνιο. Η πρόταση του Πασόκ. Τρέλες μας λένε, μας δουλεύουν και ακόμη αυτοί μας κυβερνούν. Θα περάσω σε 2 γεγονότα των τελευταίων ημερών. Ένα ήταν η παρέλαση που έγινε στην Αθήνα. 5.000 αστυνομικοί, λέει,
Κάγκελα από εδώ, κάγκελα από εκεί. Αυτή είναι η δημοκρατία. Έτσι είναι η δημοκρατία. Να έχουμε 5.000 αστυνομικούς να φυλάν αυτούς τους λεγόμενους μέσα σε εισαγωγικά τους προύχοντες, να μην μπορεί ο κόσμος να πάει να δει τα παιδιά του στην παρέλαση. Αυτή είναι η δημοκρατία. Ούτε οι τύρανοι στην αρχαία Αθήνα δεν βρίσκαν τέτοιο τρόπο προκειμένου να παρακολουθήσουν κάποια παρέλαση. Έσχος, καλύτερα να μην κάνουν παρελάσεις. Εάν πρόκειται να κλείνουν ολόκληρα τετράγωνα το Σύνταγμα και κάποια άλλα τετράγωνα για να γίνει παρέλαση, για να μην μπορέσει ο κόσμος να διαδηλώσει, τότε είναι έσχος. Και ένα τελευταίο γεγονός πριν περάσουμε στα γενικά γεγονότα, είναι για μια ακόμη φορά προσπάθησαν να διαλύσουν τους ΑΝΕΛ, τους ανεξάρτητους Έλληνες. Είναι δεύτερη, τρίτη φορά. Ξαφνικά εκεί που πηγαίνουν προσπαθούν να διαλύσουν τους ΑΝΕΛ. Ψάχνουνε, φεύγουν 2, φεύγει 1, φεύγουν 3. Άκουσα ότι αυτός που έφυγε μαζί με την κυρία για τα Γάνα δέχτηκε επίθεση από το ΣΔΟΕ. Ο πεθερός του λέει, δέχτηκε έλεγχο. Δηλαδή το κράτος τώρα τι, η κυβέρνηση βάζει το ΣΔΟΕ, ορμάει και άμα βγει κάτι βγήκε. Στριμώχουν τους πολιτικούς. Ένα κόμμα του κλείσανε, πάνε να το κλείσουν όλο στη φυλακή, να το βάλουν παράνομο. Το άλλο πάνε να το διαλύσουν για να πάρουν τους ψηφοφόρους. Τους ψηφοφόρους έτσι δεν μπορείτε να τους πάρετε. Τους ψηφοφόρους θα τους κερδίσετε με τις πολιτικές. Τους ψηφοφόρους θα τους κερδίσετε με την πολιτική την οποία θα παράγετε. Εάν η πολιτική σας είναι σωστή, τότε οι ψηφοφόροι θα ξαναγυρίσουν σε εσάς. Εάν η πολιτική είναι λαθεμένη και να κλείσετε στη φυλακή ένα ολόκληρο κόμμα και να διαλύσετε ένα άλλο κόμμα, οι ψηφοφόροι θα πάνε κάπου αλλού. Ένα σχόλιο, Σταύρε. Έχεις απόλυτο δίκιο. Δεν είδα εγώ, ειλικρινά το λέω, δεν είδα το τι έγινε στην παρέλαση των Αθηνών, αλλά... Τι δεν είδες, 5.000 αστυνομικοί. Δεν είδα και δεν, όχι μόνο το Σύνταγμα ήταν κλειστό. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, εφόσον μου το λες, εγώ το δέχομαι και λέω είμαι αντίθετος προς τις πολιτικές αυτές που απαγορεύουν τον Έλληνα να βρίσκεται κοντά στα παιδιά τα οποία παρελάβουν αλλιώτικα όπως είπατε και όπως κάποτε περίπου είχε αποφασιστεί να μην γίνουν αυτές οι εκδηλώσεις, να γίνουν με διαφορετικό τρόπο, να μην γίνουν οι παρελάσεις και το ξέρετε πολύ καλά ότι και οι παρελάσεις σε αυτό το κρίσιμο χρονικό διάστημα που περνάει η Ελλάδα, την κρίση την οικονομική, είναι έξοδα τα οποία επιβαρύνουν τον Έλληνα πολίτη. Πέρα από αυτό. Εγώ θέλω να πω ότι η παρέλαση χρειάζεται ή το να τιμούμε τους ανθρώπους εκείνους που έπεσαν για την Ελλάδα, εκείνο χρειάζεται. Το να δημιουργούμε καταστάσεις τέτοιες στον Έλληνα πολίτη, στον απλό Έλληνα, τον νεολαίο, να μελετά και να ξέρει ποια είναι η ιστορία του, αυτό χρειάζεται. Να έχουμε λέω τιμή για τους ανθρώπους εκείνους που έπεσαν για να ζούμε εμείς ελεύθεροι. Πρέπει και να αποτάσουμε φόρο τιμής για αυτούς που δεν υπάρχει θέμα. Για να απελευθερωθεί η Ελλάδα και να είμαστε σήμερα και εμείς ελεύθεροι. Εγώ θέλω να τονίσω και να πω ότι για όλα αυτά τα μέτρα που αρθήκανε, φτάσαμε σε ένα επίπεδο τέτοιο που επήλθε πλέον ο πάτος και πατώνουμε. Από εδώ και πέρα δεν νομίζω ότι θα υπάρχουν περαιτέρω μειώσεις σε μισθούς και σε κύριες συντάξεις. Για τις επικουρικές συντάξεις που είπατε, δεν υπήρχε δέσμευση. Εκεί λέγανε πάντοτε ότι θα είναι ανταποδοτικά ανάλογα με τις ταμειακές ανάγκες των επικουρικών ταμείων. Αύριο ψηφίζεται. Είναι μέσα στο πολυνομοσχέδιο. Ναι, το ξέρω. Δεν θα υπάρχει ενίσχυση από τον κρατικό προϋπολογισμό, διότι επιβαρύνει τον Έλληνα πολίτη και διότι ο κρατικός προϋπολογισμός δεν αντέχει. Άρα λοιπόν θα απαντώ πάνω σε αυτό, γιατί είσαι φίλος μου. Το ξέρεις και το ξέρει όλη η πράγμα ότι είσαι φίλος μου. Ο Έλληνας δεν αντέχει και δεν θα υπάρχει ενίσχυση από το κράτος στα ταμεία. Τα ταμεία όμως λαιλατήθηκαν, Σταύρε. Τα ταμεία παίξαν δομημένα ομόλογα. Τα ταμεία στο χρηματιστήριο τους υποχρέωσαν να βάλουν τα λεφτά και να τα χάσουν. Τα ταμεία υπέστησαν το κούρεμα του PSI, το οποίο του προκάλεσε ο κύριος Βενιζέλος. Αυτός ήταν ο αρχιστράτηγος του κουρέματος. Και τα ταμεία τα οποία λαιλατήθηκαν και χάσαν τα έσοδά τους και τώρα δεν είναι εύρωστα, καλούνται να δώσουν αυτές τις συντάξεις και δεν θα μπορούν να τις δώσουν. Ιδιαίτερα ποιος φταίει για τα ταμεία, εγώ, εσύ? Στα ταμεία για τις κύριες συντάξεις θα υπάρχει η ενίσχυση η κρατική. Μα και για τα επικουρικά στα επικουρικά. Και στα επικουρικά παίκτηκαν τα χρήματα σε δομημένα ομόλογα. Μπήκανε στο χρηματιστήριο. Εκείνοι που τα έχουν
παίξει σε δομημένα ομόλογα έχουν παραπεμφθεί. Γι' αυτό λέω να αποδώσουν. Όχι, όλοι παραπέμφθηκαν. Εγώ ξέρεις τι βλέπω. Όποιος έχει χρήματα, επειδή είσαι και δικηγόρος, παίρνει μια εγγύηση και φεύγει. Ένα μήνα μας πιπιλίζαν το μυαλό για τον Φιλιππίδη με την τράπεζα. Που πήγε στην Τουρκία, τον πιάσανε και γινόταν η δικαιοσύνη αυτή τη στιγμή ήρθε ο Φιλιππίδης. Είναι στα χέρια της δικαιοσύνης. Ναι, αλλά πλήρωσε την εγγύηση, βγήκε. Θα πω κάτι. Αυτή τη στιγμή η δικαιοσύνη ενεργεί ανεξάρτητα και δεν μπορεί η δικαιοσύνη να πράττει κατά τα κελεύσματα κάποιον ανθρώπου. Για μένα δεν θα υπήρχε τότε δημοκρατία. Εάν δηλαδή από τις τρεις εξουσίες, νομοθετική, που λες, πρέπει να γίνεται έτσι, νομοθετική, δικαστική, εκτελεστική, παρεμβαίνει στις εξουσίες των άλλων δύο εξουσιών η καθεμία, τότε δεν θα υπάρχει δημοκρατία. Ναι. Και εγώ πιστεύω στη δημοκρατία, παρά τα λατώματα που έχει, είναι το καλύτερο πολίτευμα. Όλοι πιστεύουν στη δημοκρατία και στην ανεξαρτησία της δικαιοσύνης. Όμως, αν έχω εγώ λεφτά, Σταύρε, πάω πληρώνω την εγγύηση, βγαίνω, ο Φουκαράς, ο Τσιπλάκης, που το φωνάνουν γιατί μπήκε η κότα στο χωράφι τα λουλού. Εκείνος δεν μπαίνει μέσα. Δεν μπαίνει μέσα. Είμαι δικηγόρος τόσα χρόνια. Δεν είδα τέτοια πράγματα. Για να εξηγούμεθα. Επειδή είσαι δικηγόρος, σταματάνε κάποιον για παράβαση κόκ. Ναι. Τον ψάχνουν και βλέπουν ότι χρωστάει στο κράτος, στο ΙΚΑ, στο ΔΕΒ κτλ. Κατευθείαν τον πάνε μέσα προκειμένου να περάσει αυτόφορο. Δεν τον πάνε. Και στην δράμα γίνανε. Τον πάνε, περνάει αυτόφορο, όταν τον πιάσουν, να περνάει το κόκκινο. Αυτό είναι αυτόφορο, όχι γιατί χρωστάει, για το αυτόφορο που περνάει το κόκκινο. Είναι εκείνο. Γιατί χρωστάει τον πάνε. Λοιπόν, βρίσκουν μέσα τα στοιχεία. Παράλληλα τον πάνε και γιατί χρωστάει. Και εγώ είμαι, θα πω κάτι, και εγώ είμαι εναντίον των κατασχέσεων με τον τρόπο που γίνονται, χωρίς κλήσεις, ότι θα γίνει κατάσχεση και περαιτέρω διαδικασία, όπως και εναντίον της αφαιρέσεως των χρημάτων που έχει ο καταθέτης στην τράπεζα, χωρίς κανέναν άλλο έλεγχο, χωρίς καμία άλλη ειδοποίηση. Αυτά δεν είναι δημοκρατικά και εγώ είμαι αντίθετος προς αυτή την κατεύθυνση. Πριν μπούμε στην κεντρική πολιτική σκηνή, να περάσουμε λίγο στη δράμα, λίγο στα τοπικά, να πούμε δύο λόγια για τα τοπικά, γιατί στο τέλος της εκπομπής πάντα μιλάω για τα τοπικά. Και δεν προλαβαίνω να πω και αυτά που θέλω και κλείνει η εκπομπή, γιατί είναι ορισμένου χρόνου και δεν λέμε αυτά που πρέπει να πούμε. Σταύρα, από ό,τι γνωρίζω, χρόνια ψυχή και σώμα της Νέας Δημοκρατίας, τελευταία ακούγονται μουρμούρες μες στην Ομαρχιακή. Βλέπω ανθρώπους, συζητάω, ξέρεις, όλοι είμαστε γνωστοί στην δράμα, από παλιά και εγώ γνωρίζομαι με τους περισσότερους. Μέσα, λέει, στην Ομαρχιακή αποφασίζει και διατάζει ο βουλευτής. Οι αντίθετες γνώμες δεν ακούγονται. Δεν εισακούγονται, δεν κάθονται ούτε να τους ακούσουν. Στην Ομαρχιακή της Νέας Δημοκρατίας. Αυτός αποφασίζει, αυτός διατάζει. Και έχουμε τον καινούριο δραμάρχη, τον βουλευτή, τον κύριο Κυριαζίδη. Αυτός διορίζει, αυτός αποφασίζει. Και υπάρχουν και άτομα, κάποιους θέλω να τους φέρω στην εκπομπή, ενδεχομένως σε κάποια άλλη εκπομπή θα φέρω μερικούς, οι οποίοι έχουν αντιρρήσεις και δεν ακούγονται. Δεν μπορούν να πούν τη γνώμη τους. Ό,τι θέλουν κάνουν. Ισχύει αυτό? Το έχω ακούσει και εγώ λυπούμαι, γιατί πραγματικά κάποτε, εάν οι στηρίξεις και τα χρήματα, όπως λέγανε, δινόντουσαν από την κεντρική, αν θες, από το κεντρικό κόμμα, από τα κεντρικά γραφεία, αυτή τη στιγμή ακούστηκε ότι ο βουλευτής είπε ότι εδόθη. Δεν υπάρχει κανένα έγγραφο και εγώ λυπούμαι εάν λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο η Νέα Δημοκρατία ή αν θες, η Νομαρχιακή Επιτροπή, η ΝΟΔΕ που λένε, της Νέας Δημοκρατίας. Εγώ θα ήθελα ό,τι γίνεται να είναι ενημερωμένη η κεντρική διοίκηση, το κόμμα στην Αθήνα, και σε συνεννόηση το κόμμα να εκδίδει και να λέει ότι στη δράμα, παραδείγματος χάρη, εγώ, η Νέα Δημοκρατία, στηρίζουμε τον τάδε, στηρίζουμε, όχι του δίνουμε το χρήσμα, τον στηρίζουμε. Τέτοιο πράγμα δεν έγινε. Και εγώ λυπούμαι, διότι όντως αυτά που είπατε εσείς και διαπιστώσατε, τα έχω ακούσει και εγώ. Το ξέρετε ότι δεν συμμετέχω ενεργά στη διοίκηση, διότι δεν είμαι μέλος όπως παλαιά. Όποτε μας καλούν τους τέος βουλευτές, γιατί θέλουν τη συμπαράστασή μας, τότε και μόνο παριστάμεθα εκεί και, εν πάση περιπτώσει, θα πούμε δύο πράγματα. Εγώ θυμάμαι παλιά ότι υπήρχε ένας καταγγελτικός λόγος, όταν ήταν ο κ. Κυριαζίδης πολιτευτής, για τους λεγόμενους δραμάρχες. Να μην ονοματίζω τώρα ποιοι ήτανε, ναι, και τους κατηγορούσε και δεν μπορεί αυτοί να είναι. Και ο ίδιος εφαρμόζει. Και ήρθε η ώρα. Και εφαρμόζει ο ίδιος ό,τι έκαναν οι προηγούμενοι δραμάρχες. Ναι, και το παίζει αυτός. Αποφασίζουν και διατάζουν.
Αυτά που λέω εγώ δεν είναι δικά μου. Αυτά είναι βγαλμένα μέσα από την ΟΔΕ. Ναι. Από ανθρώπους οι οποίοι λένε ότι αυτό είναι ένα παράδεκτο φαινόμενο. Ο Χατζηχρήστος, ξέρεις τι έλεγε όταν έπαιζε στην επιθεώρηση σε περίοδο εκλογών? Θες να γίνεις βουλευτής? Τράβα στη δράμα να Τράβα στη δράμα, ναι. Επομένως, από εκεί και πέρα τι θες, τι γυρεύεις. Δεν υπόθηκε για κανέναν άλλο νομό παρά μόνο για τη δράμα. Λοιπόν, να περάσουμε στα δημοτικά. Καλό μεσημέρι κύριε Δήμαρχε, κύριε Χαρακίδη, και συγχαρητήρια για την τελευταία μεταγραφή που έκανες. Μπορεί να μην είναι ο Μέση, δεν ξέρω αν είναι ο Ινιέστα, αν είναι ο Τσάβη. Ήταν μεγάλη μεταγραφή που παρουσίασε στις τελευταίες μέρες. Με μεσολάβηση ενός Τσιμεντά, ο οποίος έκανε τον deal, έκλεισε στο φίλο του Στάθη τον Αβιενόπουλο. Συγχαρητήρια για την μεταγραφή. Ένα άλλο σάλτο μετά το φίλο μου το Ζήση, το φίλο μου τον Γιώργο τον Κάργα, που κάνανε τα πρώτα σάλτο από τη μια μεριά στην άλλη. Έχουμε τώρα και το Στάθη, ένα καινούριο σάλτο, μέσα στο άθλημα κι αυτός. Είναι μια μεταγραφή, συγχαρητήρια για τη μεταγραφή αυτή. Ενώ εσύ έκλεινες το Τζάβι, ο αντίπαλος σου, ο κύριος Μαμσάκος, έκλεισε το Γιάννη, τον Ομηρίδη, τον οδοντίατρο. Εγώ πιστεύω ότι ο Γιάννης, ο χαμογελαστός Γιάννης, είναι μεγάλη μεταγραφή για ένα δημοτικό ψηφοδέλτιο, γιατί είναι αγαπητός από όλη την κοινωνία της Δράμας. Είναι αγαπητός γιατί είναι ο άνθρωπος με το χαμόγελο και είναι άνθρωπος με κεφαλαία γράμματα. Μεγάλη μεταγραφή λοιπόν έκανε ο κύριος Μαμψάκος, τον οδοντίατρο, τον Γιάννη τον Ομηρίδη. Και μια και μιλάμε για τα δημοτικά, κύριε Παπαδόπουλε, μια σε λέω φίλε Σταύρο, μια κύριε Παπαδόπουλε, μπορεί να το παραξηγήσουν κάποιοι, αλλά έτσι το αισθάνομαι εγώ και δεν το παίρνω και πίσω. Πολλοί λόγος γίνονται για τα ψηφοδέλτια. Εγώ θα σου πω τη γνώμη μου. Και εσύ πες τη δική σου και ό,τι θες σχολίασε. Εγώ πιστεύω ότι το καλύτερο ψηφοδέλτιο τώρα το δημοτικό, από ό,τι βλέπω, γιατί γυρνάω όλη την πόλη και τα χωριά και την πόλη, είναι το ψηφοδέλτιο του Χριστόδουλου του Μαμσάκου. Είναι ένα πολυσυλλεκτικό, ένα ψηφοδέλτιο το οποίο έχει τα πιο γερά ονόματα. Και νομίζω ότι ο Χριστόδουλος ο Μαμσάκος θα είναι στη δεύτερη Κυριακή. Τώρα βέβαια ο Δήμαρχος έχει την εξουσία και κοντά στην εξουσία τρέχουν πολλοί. Αυτό το βλέπουμε πάντοτε. Όμως ο Δήμαρχος ξέχασε να κάνει αυτά τα οποία είχε εξαγγείλει προεκλογικά. Ο κόσμος περιμένει ακόμα να μειωθεί η τιμή του νερού. Περιμένει να μειωθεί το νερό. Ενδεχομένως μπορεί να μειωθεί και πριν τις εκλογές και εγώ το περιμένω. Να το δούμε για το νερό. Έχω βαρεθεί να λέω για τον κήπο της Δράμας, έστω και προεκλογικά, για να μην απλείς εκλογές. Κύριε Δήμαρχε, κάνε κάτι στον κήπο. Έχει γίνει ορμάνι. Είναι η χειρότερη χρονιά για τον κήπο της Δράμας. Δεν υπάρχει τίποτε μέσα. Δεν έχει τίποτα άλλο να επιδείξει η Δράμα στο κέντρο της πόλης, είναι ο δημοτικός κήπος. Εάν το αφήνεις για να το κάνεις 20 μέρες πριν τις εκλογές, πες το μας να ξέρουμε ότι θα το κάνεις 20 μέρες πριν τις εκλογές, ντέφι να γίνει, ας γίνει τότε. Ένα σχόλιο κύριε Παπαδόπουλε. Εγώ έχω σχολιάσει επανειλημμένως την όλη κατάσταση και είπα γιατί αυτή τη στιγμή όλοι ζητούν την βοήθειά μου και τη συμπαράστασή μου. Όταν ήμουν εγώ υποψήφιος βουλευτής, έλεγα σε όλους αυτούς, μην αναμειγνύεστε, μην τρέχετε εναντίον τον τάδε και τον τάδε όπως και εναντίον μου και στηρίζετε ένα άτομο, διότι ασχολείστε και εσείς με τα κοινά. Δεν θα κάνω το ίδιο αυτή τη στιγμή εγώ. Αλλά μένεις αμέτωχος. Μένω αμέτωχος, είμαι ουδέτερος. Είσαι ουδέτερος. Και εγώ πιστεύω ότι ο δραμηνός λαός πλέον είναι όριμος και σαν όριμος λαός θα πάει να ψηφίσει εκείνον τον οποίο εμπιστεύεται και για τον οποίο πιστεύει ότι θα δημιουργήσει κάτι καλό για τη Δράμα. Μια και είσαι αμέτωχος, να σου κάνω μια ερώτηση. Είναι καλό για έναν υποψήφιο δήμαρχο στη Δράμα να το στηρίζει ο πρώην βουλευτής ο κύριος Τζίμας και ο νυν βουλευτής ο κύριος Κυριαζίδης? Όπου υπάρχουν τέτοιες στηρίξεις, νομίζω ότι είναι εις βάρος των ανθρώπων εκείνων που στηρίζουν. Μάλιστα.
Εχθές άνοιξα κατά λάθος ένα τοπικό κανάλι και είδα τον συντοπίτη σου, τον Γιώργο τον Παπαδόπουλο, τον πρώην αντιδήμαρχο, ο οποίος οριόταν, φώναζε, είχε κάτι χαρτιά στα χέρια, τα δείχνε, τα είχε βάλει με τον δήμαρχο, τον κύριο Χαρακίδη. Τον κατηγόρησε ο δήμαρχος, λέει ότι αγόραζε τα σίδερα από τη ΔΕΙΑΔ χωρίς τιμολόγια και χωρίς παραστατικά. Αυτός άρχισε να δείχνει τα παραστατικά και είπε και βαρύς χαρακτηρισμούς για το πρόσωπο του κυρίου Χαρακίδη, δεν τους λέω εγώ τώρα, δεν τους επαναλαμβάνω, όμως είχε στοιχεία διάστατα και τα έδινε στο φακό, στην κάμερα. Όσο και αν προσπαθούσαν οι δημοσιογράφοι του καναλιού εκείνου να τον αποπροσανατολίσουν, να τον πάνε αλλού, να τον σταματήσουν, αυτός ήταν οξύς, τα έλεγε, φώναζε και εκεί που έλεγε αυτά, κύριε Παπαδόπουλε, τάκ τραβάει και δείχνει και ένα πινάκιο από δικαστήριο. Και λέει, εγώ είμαι έτσι. Εσύ εδώ είσαι μέσα στο πινάκιο, λέει, κατηγορούμενος για κάλυπτη επιταγή. Το λέει το δήμαρχο. Και συνέχεια είσαι στα δικαστήρια, λέει, για κάλυπτες επιταγές. Πράγματα και θάματα. Εάν έκανε λάθος ο δήμαρχος και τον κατηγόρησε άσκοπα, μου θύμισε μια παροιμία που λέει, ξύθηκε στην κλίτσα του Τσομπάνη. Λοιπόν, θα πω κάτι. Δεν θέλω να αναμειχθώ στα προσωπικά. Δεν σε αναμειγνύω εγώ. Δεν θέλω, αλλά θα πω κάτι. Από τη στιγμή που υπάρχουν κάποιες καταγγελίες, δεν έχει παρά να επιληφθεί η δικαιοσύνη και να πάει η υπόθεση να λυθεί στα δικαστήρια. Κακά τα ψέματα. Έτσι μόνον αποδίδουμε δικαιοσύνη και έτσι μόνον υπάρχει μια διαφάνεια στις όλες τις υποθέσεις. Εγώ λέω τι είδα εχθές, τι παρακολούθησα. Προσπαθούσαν εναγωνίως οι δημοσιογράφοι, του λέγανε ανακάλεσε αυτό που είπες. Όχι, δεν ανακαλώ, έλεγε αυτός. Βαρύς χαρακτηρισμούς. Και φώναζε να τα τιμολόγια, πήρα από την τάδε βιομηχανία, πήρα και από τη ΔΕΙΑΔ, σίδερα και αυτά λοιπόν, και το ένα τ' άλλο. Από τη στιγμή που υπάρχει συκοφαντική δυσφήμιση, ας υποβάλει μήνυση. Ναι, ας πάλι. Για κάλυπτη επιταγή. Για κάλυπτη επιταγή. Τη σήμερον κρίσιμη χρονική περίοδο με την κρίση στην οικονομία. Και θα υπάρχουν. Το άλλο που άκουσα και σε αφορά οπωσδήποτε και θέλω μια απάντηση είναι οι εξαγγελίες για το Μυλοπόταμο που είσαι. Γέννημα θρέμα Μυλοποταμίτης, τις είχε τις εξαγγελίες σε ένα χαρτί ο Γιωρίκας ο Παπαδόπουλος και τις διάβαζε. Και βγήκε και λέει ο φίλος μου ο Γαβρίλος και είπε ότι υλοποιήσαμε το 100% από αυτά που εξαγγείλαμε ότι θα κάνουμε στην τετραετία. Και διάβαζε ο Παπαδόπουλος και λέει αυτό δεν έγινε, εκείνο δεν έγινε, εκείνο, και τι έγινε, τίποτα δεν έγινε. Όλες αυτές οι εξαγγελίες του ενός δημάρχου και του προηγούμενου δημάρχου είναι τα ίδια πράγματα τα οποία έπρεπε να γίνουν εδώ και πολύ καιρό και δεν έγιναν. Εντάξει, αλλά αυτά τα ίδια ήταν και με την προηγούμενη αν θες δημαρχία, με τον προηγούμενο δήμαρχο και με τον προ-προηγούμενο δήμαρχο που ήταν όλοι αυτοί μέσα και δεν έγιναν αυτά τα πράγματα. Εμέσως ότι δεν έγιναν. Δεν έγιναν. Θα πω κάτι. Το μόνο που υλοποιεί τώρα αυτή τη στιγμή ο δήμαρχος είναι η αντικατάσταση ορισμένων αμυαντοσωλήνων για την ίδρυυση. Αυτό είναι γεγονός. Αλλά ένα έργο μεγαλόπνο το οποίο το είπαμε πολλές φορές και πολλοί από τους δημάρχους δεχθήκαν να το υλοποιήσουν έστω μακροπρόθεσμα, εμείς δεν λέγαμε και αμέσως, είναι το να γίνει γύρω στο ποτάμι της Δράμας που θα είχε δημιουργήσει μια τουριστική κίνηση τέτοια για το χωριό που θα ήταν πραγματικά... Διάβασε και αυτό για την όχθη του ποταμού, λέει και ούτε ξέρετε πού είναι η όχθη του ποταμού. Λοιπόν, αυτή η όχθη του ποταμού, αυτή είναι πρόταση την οποία έκανα εγώ επανειλημμένος και με τους προηγούμενους δημάρχους. Ναι, καλά θα γίνει και τελικά έφτασα στο σημείο να πω να γίνει εθελοντικά. Με τους ανθρώπους εκείνους που μπορούν να βοηθήσουν εθελοντικά. Και πρώτος εγώ θα βοηθήσω αν θες και με μηχανήματα τα οποία θα βρω, τα οποία εγώ θα αναβλώσω για να εξυπηρετήσουν, αλλά χρειάζεται και η προσωπική, η εθελοντική εργασία των ανθρώπων του χωριού που μπορεί να γίνει. Καλά, και αυτή τη στιγμή δυστυχώς δεν έγινε. Όχι για την εθελοντική εργασία. Εγώ σου λέω από τη στιγμή που δεν το κάνουνε, που δεν το κάνουν όλα αυτά τα χρόνια. Πρόσεξε με. Να το κάνεις εσύ μόνος σου. Να το κάνουμε εμείς, όχι εγώ μόνος μου. Οι συντοπίτες σου και εσύ. Ακριβώς. Έτσι. Μακάρι να είχε γίνει. Αυτό το πράγμα τα έχω καταθέσει επανειλημμένως και τα είπα επανειλημμένως σε όλους τους δημάρχους. Όλοι είπανε ναι, αλλά κανένας δεν το υλοποίησε. Αυτή είναι η αλήθεια. Μάλιστα. Καλησπέρα στο λεκανοπέδιο Νευροκοπίου, κάτω Νευροκοπίου. Χαιρετώ τους φίλους μου από τον Νευροκόπη. Έκανα και εγώ ένα μικρό φεγγάρι εκεί στον Νευροκόπη.
Εκεί πιστεύω ότι ο κύριος Γιαννόπουλος έχει την πρωτοπορία, πάει πολύ δυνατά ο κύριος Γιαννόπουλος και νομίζω ότι για το κάτω Νευροκόπη είναι εγγύηση. Κατά τη γνώμη μου είναι εγγύηση ο κύριος Γιαννόπουλος, ο οποίος είναι σοβαρός, ο οποίος είναι εργατικός και ο οποίος είναι και ακέραιος χαρακτήρας. Τα τελευταία γεγονότα της τελευταίας εβδομάδος δείχνουν ότι πηγαίνει ακόμη καλύτερα και νομίζω ότι για μία ακόμη φορά ο κύριος Γιαννόπουλος θα είναι άξιος δήμαρχος του κάτω Νευροκοπίου. Δεν ξέρω αν θες να κάνεις σχόλια, άμα δεν θέλεις, δικαίωμά σου. Λοιπόν, παντού λέω ο καλύτερος. Ο δραμηνός λαός και ο λαός του Νευροκοπίου γνωρίζει τους πάντες και τα πάντα. Θα πρέπει να κρίνει αυτό που είπατε, το σωστό, τον ακέραιο, τον άνθρωπο εκείνο που δεν έχει δώσει δικαιώματα. Μετά την κάλπη ουδέν λάθος αναγνωρίζεται. Μετά δεν μπορούμε να κλαίμε και να λέμε γιατί αυτός και γιατί έχουμε αυτόν βουλευτή και γιατί έχουμε αυτόν αδύνατο. Άξιος της μοίρας. Αυτό το ξέρεις καλύτερα από μένα εσύ. Αλλά απλούστατα αυτό το οποίο εγώ λέω αυτή τη στιγμή, αποδώστε τα του Καίσαρου στο Καίσαρι. Δώστε δικαιοσύνη δικαιώνοντας τον ίδιο τον εαυτό σας. Ψηφίζοντας ο δραμηνός λαός ανθρώπους οι οποίοι δεν σταθήκανε κοντά τους όλα αυτά τα χρόνια και το ξέρανε ότι δεν θα σταθούν κοντά τους γιατί δεν τους αγαπούν, γιατί δεν αγαπούν τη Δράμα, καταδικάζετε τον ίδιο τον εαυτό τους. Αυτή τη στιγμή εκπροσωπείται ο νομός Δράμας? Όχι. Για μένα όχι. Λοιπόν, όντως δεν εκπροσωπείται. Η χειρότερη εκπροσώπηση όντως δεν εκπροσωπείται. Έτσι. Γι' αυτό λοιπόν επισημαίνω και τονίζω για άλλη μια φορά προς τον δραμηνό λαό να κρίνει και να αποδώσει δικαιοσύνη, και πρώτα απ' όλα δικαιοσύνη η οποία θα ανταποκρίνεται στον ίδιο τον εαυτό του, θα δικαιώνει τον ίδιο τον εαυτό του, να μην στέλνει ανθρώπους ή στο Δήμο ή στη Βουλή οι οποίοι μετά την εκλογή τους μην τους είδατε, μην τους απαντήσατε. Με αυτά θα περάσουμε σε ένα ολιγόλεπτο διάλειμμα και θα είμαστε μαζί και στο δεύτερο και τελευταίο μέρος της εκπομπής. Θα παρακαλέσω στο κοντρόλ να περάσουμε σε διάλειμμα. Θέλω ανανέωση, εμφάνιση, φυσική κατάσταση. Θέλω σύσφυξη, υγεία, ευεξία. Θέλω σάουνα, μασάζ, σολάριουμ. Θέλω όργανα γυμναστικής. Taekwondo, kickboxing. All day, all night. Sport Fitness Club. Τώρα λειτουργεί με νέα διεύθυνση, ανανεωμένο, δυναμικό, μοναδικό. Αποκτήστε τώρα τέλειο σώμα. Με προσωπική παρακολούθηση από τους γυμναστές μας, τονώστε το μυαλό και το σώμα σας και ανανεωθείτε. Sport Fitness Club. Βενιζέλου 125. Τηλέφωνο 25210 30103 Δράμα. Sport Fitness Club. Τόνωση στο μυαλό και στο σώμα και φυσικά και στις τιμές. Climatechnic Gaitagees. Εξοικονομήστε χρήματα και ενέργεια με το πρόγραμμα Εξοικονομώ Κατοίκων. Αντλίες θερμότητας Mitsubishi Electric με τη μοναδική τεχνολογία Zubadan. Αντλίες θερμότητας Daikin υψηλών θερμοκρασιών για εγκατάσταση σωμάτων. Για μέγιστη οικονομία στη θέρμανση έως 80% χωρίς μετατροπές στην εγκατάσταση. Ενδοδαπέδια θέρμανση και δροσισμός Giacomini. Λέβητες ξύλου Viandrus. Λέβητες ξύλου πυρόλυσης Astra. Δοχεία δρανίας Cosmosolar. Λέβητες και σόμπες Pellet Erato και Red. Ηλιακοί θερμοσύφωνες Maltesos. Κλιματιστικά μηχανήματα των κορυφαίων κατασκευαστών Mitsubishi Electric, Daikin, Inventor, τεχνολογίας Inverter μέγιστης ενεργειακής απόδοσης 3α. Εναλλακτικές μορφές θέρμανσης με τους κορυφαίους θερμοπομπούς και ηλεκτρικούς λέβητες Dimplex Siemens. Climatechnic Gaitagees. Το όνομα που υπογράφει εδώ και 25 χρόνια τη θέρμανση και τον κλιματισμό. Σβήσε αγόρι μου τα φώτα, τρομάζω με το λογαριασμό του ρεύματος.
ledcosmos.gr. Όλος ο κόσμος του φωτισμού με πάσης φύσεως λαμπτήρες LED για εξοικονόμηση ενέργειας 80% και σημαντικό όφελος στο λογαριασμό σας όταν από 100 ευρώ για φωτισμό πληρώνετε μόνο 20. Τηλεφωνήστε δωρεάν στο 800 333 55. ledcosmos.gr. 2 χρόνια γραπτή εγγύηση προϊόντων με άμεση αντικατάσταση. Τώρα πια άνοιξε, αγόρι μου, τα φώτα. Εργαστήριο ζαχαροπλαστικής και μπουγάτσας ο Αντώνης. Όλες τις γλυκές απολαύσεις θα τις βρείτε εδώ πάντα φρέσκες και μοναδικές. Μεγάλη ποικιλία από γλυκά, μπουγάτσα, λουκουμάδες, κεράσματα, κουλουράκια, τούρτες και τούρτες γάμου στις καλύτερες τιμές. Αναλαμβάνουμε εκδηλώσεις κάθε είδους, πάντα με τη μοναδική φροντίδα που μας χαρακτηρίζει. Εργαστήριο ζαχαροπλαστικής και μπουγάτσας ο Αντώνης στην πλατεία Προσοτσάνης. Τηλέφωνα 25 22 0 23 577 και 6947 580 466. Γλυκές γεύσεις, γλυκές απολαύσεις. Tradecar Χατζηλαζαρίδης Βογιατζάκης. Κάθετη ολοκληρωμένη μονάδα με πιστοποίηση ISO 9001. Αντιπροσωπείες της Citroën, Lancia, Jeep. Ολοκληρωμένο σέρβις και ανταλλακτικά για κάθε τύπο αυτοκινήτου. Μία από τις μεγαλύτερες επιχειρήσεις στον τομέα των μεταχειρισμένων με εγγυημένη ποιότητα αλλά και δυνατότητα χρηματοδότησης. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας www.tradecar.gr και δείτε ένα στόλο με πάνω από 150 μεταχειρισμένα αυτοκίνητα. Tradecar. Η σωστή επιλογή στους 4 τροχούς. 1 το χιλιόμετρο δράμας Καβάλας στο Δοξάτο Δράμας. Τηλέφωνο 25 210 66 100. Τώρα όλοι οι καλοφαγάδες βρήκαν το δικό τους στέκι. Ταβέρνα Τα Νερά της Αγίας Βαρβάρας. Η μεγαλύτερη και καλύτερη ποικιλία από κρεατικά, ψαρικά και σαλάτες που είχατε ποτέ φανταστεί σε προσιτές τιμές. Μη χάνετε λοιπόν άδικα τον καιρό σας ψάχνοντας δεξιά και αριστερά. Η σωστή πρόταση για ένα καλό τραπέζι για σας ή την παρέα σας είναι εδώ. Ταβέρνα Τα Νερά της Αγίας Βαρβάρας. Υπεύθυνος Γιώργος Χατζηπαντελής. Σούτσου 12 Δράμα. Τηλέφωνο 25 21 0 47 602. Γεύσεις και νοστιμιές που δεν συγκρίνονται. Και πάλι μαζί, φίλες και φίλοι, παρακολουθείτε το δεύτερο και τελευταίο μέρος της εκπομπής. Βήμα Δραμηνών Πολιτών η εκπομπή μας και καλεσμένος της σημερινής εκπομπής είναι ο κύριος Σταύρος Παπαδόπουλος, πρώην βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Κύριε Παπαδόπουλε, τις τελευταίες μέρες γίνεται πολύ λόγος για τα φαρμακεία. Υπάρχει το νομοσχέδιο του κυρίου Γεωργιάδη που λένε ότι είναι και ο προκρούστης της υγείας. Θα απολούνται, λέει, κάποια φάρμακα, λέει, ελεύθερα στα σούπερ μάρκετ, γιατί, λέει, όταν πας στα σούπερ μάρκετ θα πέσει η τιμή. Εγώ τόσα χρόνια στην Ελλάδα ζω, στα σούπερ μάρκετ δεν είδα να πέφτει καμιά τιμή. Ό,τι είδος υπάρχει και πωλείται μέσα στα σούπερ μάρκετ, και μια για μιλάμε για σούπερ μάρκετ, θυμήθηκα κάτι να το πω, δεν είδα να πέφτει. Άρα, αν πάνε τα φάρμακα θα πέσουνε.
Και ξέρω το εξής, εγώ πολλές φορές χρειάστηκα κάποια εξυπηρέτηση από φαρμακοποιό. Δηλαδή του λέω αυτό το φάρμακο πάρ' το, άστο εκεί, θα περάσω να το πάρω. Ή παίρνω το φάρμακο, δεν έχω να σε πληρώσω σήμερα, θα σε πληρώσω όταν θα πάρω τη σύνταξή μου. Φανταστείτε τώρα να θέλει να πάρει κάτι ο άλλος και να είναι υποχρεωμένος να το πάρει από το σούπερ μάρκετ. Τι θα γίνει? Θα πάει στο σούπερ μάρκετ να του πει θα περάσω μετά από ένα μήνα να σε πληρώσω από 3 μέρες, από μια εβδομάδα, ή θα του πει γράψτο και θα έρθω την επόμενη εβδομάδα. Δεν το βρίσκω σωστό να μπουν τα φάρμακα στα σούπερ μάρκετ, γιατί δεν θα υπάρχει εξυπηρέτηση. Θα είναι κασπαρά. Κασπαρά, όποιος έχει λεφτά θα παίρνει, όποιος δεν έχει λεφτά δεν θα παίρνει. Εμπορευματοποίηση της υγείας. Πάνε μερικοί ασθενείς να κλείσουν σε κάποιες ειδικότητες ραντεβού, τους λένε μετά από 3 μήνες, μετά από 7 μήνες, μετά από 6 μήνες, εκτός από το πρόβλημα των φαρμακείων, πρόβλημα στην υγεία, κλείσαν τα οίκα, ξανανοίξανε, 3 γιατροί από τους 20 στη Δράμα, ούτε το 1/3 πανελληνίως, όλους τους ασφαλισμένους μας έχουν πει οποίοι είναι, μπορείτε να πηγαίνετε στο οίκα, μας στείλανε όλα τα ταμεία στο οίκα, τώρα το οίκα αδυνατεί να εξυπηρετήσει όχι όλους, ούτε εκείνους που εξυπηρετούσε παλιά. Και βλέπουμε σιγά σιγά η υγεία γίνεται ιδιωτική, όποιος έχει λεφτά θα ζήσει και όποιος δεν έχει λεφτά θα πεθάνει. Ένα σχόλιο. Εγώ είμαι αντίθετος ως προς το θέμα της πώλησης των φαρμάκων στα σούπερ μάρκετ, γιατί πιστεύω ότι αν υπήρχε κάποιος διάλογος, ο οποίος θα ήταν διάλογος στα πλαίσια της αμοιβαίας, αν θες, στήριξης και αλληλεγγύης μεταξύ του κράτους και των φαρμακοποιών, θα μπορούσε να είχε γίνει μειώνοντας οικειοθελώς το ποσοστό κέρδους το οποίο έχουν αυτή τη στιγμή. Γιατί θα πέσει το ποσοστό κέρδους αν πάει στα σούπερ μάρκετ? Όχι, δεν είπα αυτό, είπα αντίθετος είμαι. Λέω όμως, μπορούσαν να συνεννοηθούν μεταξύ τους και να πούνε πόσο, 35%, όχι, μειώστε το. Και να γίνει ένας διάλογος ανάμεσα στις δύο πλευρές για τη μείωση, αν θες, της τιμής στα χέρια του φαρμακοποιού προς τον Έλληνα πολίτη, που θα ήταν υποφελία του ασθενούς. Αυτό θα ήθελα να γίνει, γιατί τα περιθώρια κέρδους, το ξέρετε πολύ καλά, ότι είναι αρκετά μεγάλα και αυτά τα περιθώρια κέρδους μπορούν να τα περιορίσουν. Ωραία, δεν μπορούμε τώρα προφασιζόμενοι τα περιθώρια κέρδους να λέμε τα φάρμακα θα πάνε στο... Γιατί σας είπα 2-3 παραδείγματα τα οποία τα ίσα και εγώ. Σήμερα είπε άλλος... Παίρνουμε τηλέφωνο τον φαρμακοποιό και μας εξυπηρετεί. Λοιπόν, θα πάρω τηλέφωνο στο σούπερ μάρκετ. Άκουσα στην τηλεόραση να λέει μία η οποία είχε ανάγκη από ένα γάλα, γιατί το παιδί της ήταν αλλεργικό, και έπαιρνε ένα συγκεκριμένο γάλα το οποίο το πουλούσε μόνο ο φαρμακοποιός της. Και πήγε στον φαρμακοποιό της και το ζήτησε, λέει, και ο φαρμακοποιός είπε δεν μπορώ να σας το δώσω, και πήρε γάλα, ένα κοινό γάλα και έδωσε το παιδί, το οποίο... Καλά, αυτό είναι μια μεμονωμένη περίπτωση. Όχι, είπε πού είναι η προσωπική σχέση, αυτό που είπατε εσείς προηγουμένως, και πού είναι η αλληλεγγύη και η αγάπη που πρέπει να υπάρχει από τον φαρμακοποιό στον πελάτη, γιατί ήταν πελάτης. Δεν έγινε, λέει, και λυπούμε πάρα πολύ. Αλλάζει φαρμακοποιό. Εγώ από το φαρμακοποιό από τον οποίο ψωνίζω είμαι ευχαριστημένος. Είναι οι εποχές αυτή η αλληλεγγύη που λες υπάρχει. Τα φαρμακεία δεν είναι ανοιχτά αυτή τη στιγμή και ξέρετε ότι υπάρχουν. Ναι. Το ζήτησε κατ' εξαίρεση γιατί το παιδί της λέει έχει ιδιαίτερο πρόβλημα και το ξέρει ο φαρμακοποιός, και όμως λέει δεν με εξυπηρέτησε. Λέω ότι άκουσα από την τηλεόραση. Παρ' όλα αυτά εγώ είμαι αντίθετος. Και εγώ είμαι αντίθετος. Δεν συμφωνώ και εγώ, η γνώμη μου είναι αυτή, η γνώμη της εκπομπής. Δεν μπορεί τώρα να πάνε τα φάρμακα στο σούπερ μάρκετ και να τρέχουμε σούπερ μάρκετ. Και όταν έχουμε το πρόβλημα, και εκείνα που θα πάνε στο σούπερ μάρκετ είναι φάρμακα τα παυσίπονα. Ό,τι και να πάει. Σήμερα θα πάνε 5, αύριο θα πάνε 15, μεθαύριο θα πάνε 35 και άντε γεια. Και μετά τις εκλογές λέει game over. Αν υπάρχει σωστή αντιμετώπιση και από μέρους της κυβέρνησης και από μέρους, αν θες, των φαρμακοποιών, και έρθει μετά από διάλογο μια σωστή συμφωνία που θα είναι επωφελία του Έλληνα πολίτη, του Έλληνα ασθενή, εγώ επικροτώ μια τέτοια διαδικασία. Μια και μιλάμε για τα σούπερ μάρκετ, θα μου πείτε τη γνώμη σας, γιατί είστε και νομικός, ενδεχομένως να διαβάσετε κανένα νομικό άρθρο που αφορά την περίπτωση που θα πω. Εγώ προσωπικά πήγα και ψώνισα 2 φορές και παραξηγήθηκα μέσα σε μια αλυσίδα σούπερ μάρκετ
Εδώ στη Δράμα, μια αλυσίδα σούπερ μάρκετ, οι Δραμινοί τους κάνανε μεγάλους κετρανούς, εκατομμύρια έχουν οικονομήσει από τη Δράμα. Πας παίρνεις μετζανοσαλάτα ή τυροσαλάτα, ζυγίζουνε και το κουπάκι και το χαρτί στην τιμή της τυροσαλάτας και απευθύνουμε στη διεύθυνση εμπορίου, στο διευθυντή εμπορίου, κύριε Διευθυντά, κυρία Διευθύντρια, Διευθυντά, ό,τι κι αν είστε, στη διεύθυνση εμπορίου της Δράμας. Δεν ξέρω, μπορεί να έχω λάθος εγώ. Να το διευκρινίσουμε. Ο καταναλωτής πρέπει να πληρώνει 2 προϊόντα ξένα προς το είδος που αγοράζει. Δηλαδή αγοράζουμε τυροσαλάτα, μελτζανοσαλάτα ή τίποτε άλλο που μπαίνει μέσα σε κουπάκι και ζυγίζουμε και το κουπάκι και το χαρτί, 2 ξένα προϊόντα και τα πληρώνουμε στην τιμή του προϊόντος. Δεν ξέρω, μήπως εγώ κάνω λάθος. Απευθύνομαι όμως στη διεύθυνση εμπορίου και ας το δουν αυτό. Δεν μπορεί τώρα, εάν είναι λάθος και αν δεν πρέπει να το κάνει αυτό το σούπερ μάρκετ, τότε το κάνουν εδώ επί δεκαετίες και μόνο από αυτό το πράγμα έχουν θησαυρίσει. Κύριε Παπαδόπουλε, τη γνώμη σας. Έχετε απόλυτο δίκιο. Θα πρέπει το προϊόν το οποίο αγοράζετε να είναι επακριβώς ζυγισμένο, να λέει 500 γραμμάρια, 500 γραμμάρια συν τα υπόλοιπα τα οποία δεν θα πληρωθούν. Δηλαδή, ό,τι είναι το περιτύλιγμα και ό,τι είναι... Μα το πληρώνουμε μια το περιτύλιγμα, το πληρώσουμε 2 φορές είναι τα βατζιλίκια. Για να ξέρετε, μία φορά βρέθηκα στο μεγάλο κρεοπολείο του Παπαδάκη, στην πλατεία Βαρδαρίου που λένε, με έναν φίλο ο οποίος πήγε και αγόρασε κρέας. Και ήταν φίλοι γιατί αγόρασε συχνά για τις ανάγκες του μαγαζιού του και του λέει τι έγινε και απαντάει ο Παπαδάκης. Άλλη σήμερα πούλησα 480 κιλά χαρτί. Χαρτί, ναι. Το οποίο χαρτί στην είχε... τιμή του κρέατος. Ακριβώς. Στην τιμή του κρέατος. Καταλαβαίνεις την διαφορά κέρδους. Μα εγώ σου λέω τώρα για κάτι διαφορετικό. Το ίδιο πράγμα είναι. Μα δεν είναι το ίδιο. Όχι, κερδίζουμε. Είναι πιο επιβαρημένο. Είναι πιο επιβαρημένο. Πληρώνεις 2 ξένα είδη ως προς το προϊόν το οποίο θες να αγοράζεις με την τιμή του προϊόντος. Είναι λογικό. Είμαι κάθετα αντίθετος. Θα πρέπει να υπάρχει ιδιαίτερο ζύγι. Δηλαδή να υπολογίσουμε το χαρτί το οποίο θα υπάρχει σαν περιτύλιγμα και αν θες το πλαστικό μέσα στο οποίο θα είναι το οποιοδήποτε προϊόν από αυτά που είπατε, τυροσαλάτα ή οτιδήποτε ή μελιτζανοσαλάτα, αυτά θα πρέπει να είναι εξτρά και να γνωρίζουμε ότι είναι 5 γραμμάρια, 10 γραμμάρια. Μάλιστα. Τελευταίες εβδομάδες, κύριε Παπαδόπουλε, βλέπουμε το καινούριο κόμμα αυτό το ποτάμι. 8%, 13%, το παίζουν όλες οι τηλεοράσεις, τον ανιψιό της κυρίας Δάφνης Σιμίδη, τον δημοσιογράφο, Τι γίνεται τώρα, τι ισχύει, τόσο πολύ το προωθούν, τι θέλουν να κάνουν, λοιπόν, θέλουν να διασπάσουν το ΣΥΡΙΖΑ, τι θέλουν. Ξαφνικά ο Θεοδωράκης από το πουθενά 13%, 8%, 7%, τρίτο κόμμα, πρωτοσέλιδα στις εφημερίδες, κάποιοι είχαν πρώτη είδηση στα κανάλια. Προσέξτε με το. Κάποιοι είχαν πάει τότε με την ίδρυση κόμματος που είχαν δημιουργήσει στο 18% και το 22% και ξαφνικά είχαν πέσει στο 3%. Όλα λοιπόν αυτά γίνονται. Εγώ το εύχομαι. Ο Θεοδωράκης είναι ένας δημοσιογράφος. Παλαιότερα είχε διατυπώσει τις φιλοδοξίες του, εύχομαι να τα καταφέρει, να είναι ο άνθρωπος ο οποίος θα δώσει λύση στα πολλά και ποικίλα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο ελληνικός λαός, αν μπορεί να τα δώσει. Αν μπορεί να είναι η λύση. Τόσο πολύ να το παίζουν οι τηλεοράσεις, οι εφημερίδες. Μια ζωή στις τηλεοράσεις ήταν. Αυτός ήτανε. Ναι. Αλλά για να τον παίξουν τώρα οι μεγαλοκαναλάρχες και οι εργολάβοι, οι μεγαλοκαναλάρχες. Λες να έχουν ένα σκοπό να χτυπήσουν άλλο κόμμα. Εγώ νομίζω ότι το ποτάμι και ο κύριος Θεοδωράκης παίρνει ποσοστά από όλα τα κόμματα και όχι μόνο από ένα το οποίο αναφέρατε. Παίρνει ποσοστά και από τη Νέα Δημοκρατία και από το ΠΑΣΟΚ και από τη Δημάρ και από όλα τα κόμματα. Ακόμη και από τη Χρυσή Αυγή έπαιρνε ψηφοφόρους. Θα το δούμε αυτό στις εκλογές. Εγώ δεν πιστεύω άμα θα πιάσει 2% θα είναι πολύ. Δεν ξέρω. Πριν από μέρες 2 δηλώσεις πολιτικών μου προξένησαν μεγάλη εντύπωση. Η μία ήταν του κυρίου Χρυσοχοΐδη που είναι υπουργός. Πρέπει, λέει, οι μισθοί, λέει, και οι συντάξεις να πέσουν κι άλλο κάτω για να γίνουμε ανταγωνιστικοί. Να γίνει το κράτος. Τι μας λέει ο άνθρωπος.
Ο άνθρωπος ο οποίος δεν διάβασε το μνημόνιο, βάσει του οποίου μνημονίου που υπέγραψε τότε, είναι δεσμευμένη η Ελλάδα και όλα αυτά τα οποία ψηφίζονται τώρα είναι σε δέσμευση του πρώτου μνημονίου, το τονίζω, και της ενδιάμεσης συμφωνίας. Και αυτός ο άνθρωπος όμως είναι υπουργός. Αυτός ο άνθρωπος επροτάθη από το Πασόκ, το οποίο Πασόκ είπε ότι συμμετέχω με ορισμένα στελέχη. Και αυτός. Και βγαίνει και κάνει τέτοιες δηλώσεις. Πρέπει να πέσουν κι άλλο οι μυστικοί. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω τέτοιες δηλώσεις ανθρώπων οι οποίοι βρίσκονται στην κυβέρνηση και ανθρώπων οι οποίοι θέλουν να ηγηθούν και σε κάποια στιγμή, αν θες, κυβερνητικού σχήματος να γίνουν πρωθυπουργοί στην Ελλάδα. Η άλλη δήλωση που μου έκανε εντύπωση είναι η δήλωση της κυρίας Κατσέλη. Η διάλυση του κράτους, λέει, διαπλοκή ξεκίνησε επισημήτη. Και το μεγάλο τάισμα των τραπεζών. Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι επισημήτη Κατσέλη αν είχε κάποιον θόκο, ήταν σε κανένα υπουργείο κτλ. Αλλά αυτά που λέει είναι πολύ σοβαρά. Γιατί ήταν ένα μεγαλοστέλεχος του Πασόκ και ζούσε το Πασόκ από μέσα. Και λέει η μεγάλη διάλυση, διαπλοκή, λέει, και το τάισμα των τραπεζών. Τρελά πράγματα, κύριε Παπαδόπουλο. Είναι ορισμένα πράγματα τα οποία όντως δεν τα καταλαβαίνουμε, αλλά γίνονται, διότι αν θυμίστε και με το 1 εκατομμύριο το οποίο πήρε ο Τσουκάτος και λέει ότι εγώ το έδωσα στο κόμμα, δεν ενέχεται ο κύριος Σιμίτης για την δήλωση αυτή του κυρίου Τσουκάτου. Και όμως ο Σιμίτης είναι στο απειρόβλητο, ο Σιμίτης δεν παραπέμπεται, ο αδερφός του στη Γερμανία είναι σε κυβερνητικές θέσεις κλειδιά και όλα λοιπόν αυτά συντελούν στο να μην διώκονται ορισμένοι άνθρωποι. Για μένα αυτό που είπατε προηγουμένως, ότι ο Παπανδρέου έπρεπε να είχε παραπευθεί για τα αδικήματα τα οποία διέπραξε κατά καιρούς και αναφέρθηκαν σε ορισμένα πράγματα, όπως είναι, αν θες, ο τρόπος με τον οποίο οδήγησε στην Ελλάδα να παρέμβει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, που ήταν και λεύσματα των Αμερικανών και έκανε την παρέμβαση τέτοια απέναντι, η Αμερική απέναντι στον Παπανδρέου, τον οποίον θεωρεί άνθρωπο και είναι άνθρωπος δικός της. Έφερε λοιπόν το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στην Ευρωπαϊκή Ένωση και πάτησαν το πόδι τους με αυτόν τον τρόπο οι Αμερικανοί στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ιδιαίτερα στον στενό χώρο που είμαστε και εμείς αυτήν τη στιγμή, στους 17. Τις τελευταίες μέρες βλέπω ο πρόεδρος της Δημοκρατίας άρχισε να αγριεύει, τα βάζει με τους ξένους, τα βάζει με τον ένα, τα βάζει με τον άλλον, λέει λόγια βαριά, αφού έχει υπογράψει τα πάντα. Έχει υπογράψει όλα τα νομοθετήματα, έχει υπογράψει πράξεις νομοθετικού περιεχομένου, οι οποίες είναι αντισυνταγματικές, είστε και δικηγόρος. Τα υπέγραψε όλα και τώρα στη δύση της θητείας του, τελειώνει η θητεία του, μένουν μήνες, αρχίζει και το παίζει λιοντάρι και σκληραίνει και τα βάζει με τους ξένους, μαλώνει, φωνάζει. Κάτσε, κύριε Πρόεδρε, τα έχετε υπογράψει όλα. Μην κάνετε τώρα το λιοντάρι που τελειώνει η θητεία σας. Ένα σχόλιο από αυτού, κύριε Παπαδόπουλο. Κύριε, το σχόλιο το είπατε εσείς. Ο γεγονός αναμφισβήτητο είναι ότι υπεγράψετε τα πάντα από μέρους του κυρίου Προέδρου, για να μην φτάσουμε στο σημείο να πούμε κάλλιο αργά παρά ποτέ. Εν πάση περιπτώσει, αυτή τη στιγμή έτσι αισθάνεται, έτσι λέει. Είπατε ότι είναι προς το τέλος της θητείας του και επισημαίνει ορισμένα πράγματα. Αυτό το οποίο υπόθηκε, αν θες, για τις αποζημιώσεις, εμένα με χαροποιεί, γιατί για πρώτη φορά τίθεται δημόσια, αν θες, ευθέως από την πολιτιακή πλευρά και όχι την πολιτική πλευρά της Ελλάδος και λέει ότι θα πρέπει επιτέλους το ηθικό μέρος της αποζημίωσης των χρημάτων εκείνων που δανειστήκατε από την Ελλάδα και τα χρησιμοποιήσατε για τους δικούς σας πολεμικούς σκοπούς εκείνο το χρονικό διάστημα, πρέπει να επιστραφούν στην Ελλάδα, διότι ήταν ένα δάνειο το οποίο εσείς το αρπάξατε από τα χέρια της Ελλάδος. Και όλα αυτά είναι στοιχεία τα οποία δείχνουν, αν θες, και το χαρακτήρα κάποιων ανθρώπων που για μένα, όπως είπατε, την εποχή, αν θες, που υπήρχαν τόσο σκληρά μέτρα εναντίον των Ελλήνων πολιτών, με τις μειώσεις τις αντισυνταγματικές για μένα. Αν είδατε και οι δικαστικοί, όταν εφήγησαν πλέον και ήδη είπανε ότι οι μειώσεις στις συντάξεις είναι αντισυνταγματικές, νωρίτερα θεωρούσαν τα πάντα λογικά και τα πάντα γινόντουσαν γιατί ήταν επωφελία του δημοσίου συμφέροντος. Όλα λοιπόν αυτά είναι στοιχεία που εγώ δεν θα τα είχα δεχθεί αν ήμουν στη θέση τους, δηλαδή θα είχα αναπέμψει ορισμένα από αυτά τα νομοθετήματα τα οποία πηγαίνανε προς τον Πρόεδρο για υπογραφή και θα είχα δημιουργήσει ένα πρόβλημα και θα έλεγα φέρτε το βελτιωμένο. Αυτή είναι η αλήθεια και έτσι πρέπει να γίνει. Μάλιστα. Για άλλες αρμοδιότητες δεν έχει, αλλά έχει το δικαίωμα της αναπομπής των έχουν χαριστεί 240 εκατομμύρια για το Μέγαρο Μουσικής,
τρώγανε εκεί προγράμματα, φαγιά, ποιοι τα τρώγανε κτλ. Και τελικά με νομοθετική παρέμβαση πάλι σβήστηκαν τα χρέη και ποιος τα πληρώνει? Τα πληρώνει πάλι στο κασί το κεφάλι. Ο Έλληνας φορολογούμενος. Ένα το κρατούμενο. Και παράλληλα μιλούν ότι τα χρέη των δύο πρώην μεγάλων κομμάτων, της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, τα οποία είναι περίπου 270 εκατομμύρια, δεν ξέρω πόσο είναι, και αυτά δεν θα πληρωθούν. Γιατί λέει, όπως γίνεται στις ΠΑΕ, τις ποδοσφαιρικές, εάν αλλάξει επωνυμία ένα κόμμα, τα χρέη σβήνονται. Δηλαδή το ΠΑΣΟΚ τώρα πάει η Ελιά να το κάνει, πάει να φορέσει ένα μανδύα άλλο, από εδώ, από εκεί, τι θα γίνει με τις ευρωεκλογές, μετά άμα θα φύγει ο Βεζός κτλ. Και τα χρήματα τα οποία πήραν από τις τράπεζες στα κόμματα, αφού αμνίστευσαν αυτούς που χορήγησαν τα δάνεια με νομοθετική παρέμβαση, αυτούς οι οποίοι τους τα δώσαν τα δάνεια, τους αμνίστευσαν. Υπέγραψαν ένα νόμο και λέει δεν έχουν καμία ευθύνη αυτοί που μας δώσαν. Τώρα πάνε να μην πληρώσουν τα κόμματα και τα δάνεια που πήραν. Και θα τα πληρώσει πάλι ο Κασίδης. Κάθετα αντίθετος προς αυτές τις διαδικασίες στις οποίες αναφερθήκατε, όπως είμαι κάθετα αντίθετος προς αυτό που έγινε με την αμνίστευση, αν θες, των ανθρώπων εκείνων, των διοικούντων της τράπεζας που δώσανε τα χρήματα και αυτή τη στιγμή είναι στο απειρόβλητο, όπως είμαι κάθετος και με οποιαδήποτε άλλη πράξη που αντίκειται στα κοινά συμφέροντα των Ελλήνων πολιτών, που είναι δηλαδή δανείστικα, θα πρέπει να τα επιστρέψω. Όπως αυτή τη στιγμή μας υποχρεώνουν οι δανειστές μας με την Τρόικα από το εξωτερικό να επιστρέψουμε αυτά τα οποία δανειστήκαμε, και γι' αυτό ζοριζόμαστε και γι' αυτό έχουν επιβαρυνθεί τόσο πολύ οι Έλληνες πολίτες που βρίσκονται στα όρια της φτώχειας και δεν μπορούν να ζήσουν. Εάν λοιπόν θέλουμε εμείς, οι διοικούντες γενικότερα, να εφαρμόζουμε αλλιώτικα πράγματα για τον εαυτό μας και αλλιώτικα για τον απλό πολίτη, εγώ είμαι κάθετα αντίθετος. Για να περάσουμε στους άλλους χώρους, πώς τη βλέπετε την Ελιά? Το ΠΑΣΟΚ έγινε συνιστόσα της Ελιάς. Προσπαθούν. Δηλαδή, ό,τι ονόματα βλέπεις μέσα και στο ευρωψηφοδέλτιο είναι παλιοί που ήταν στο ΠΑΣΟΚ. Στιγμή να σωθούν, καλυπτόμενοι κάτω από τη νέα ονομασία Ελιά, διότι από ό,τι βλέπετε ο ΠΑΣΟΚ με το παλιό σχήμα που υπάρχει και την αντιμετώπιση που υπάρχει από μέλος του ελληνικού λαού διαρκώς ευθύνη. Προσπαθούν λοιπόν να σωθούν κάτω από τη νέα ονομασία που λέγεται Ελιά και στην οποία μετέχουν αρκετοί, αν θες, ηγέτες πνευματικοί, να το πω έτσι, γιατί προέρχονται από τον πανεπιστημιακό χώρο, για τους οποίους εγώ δεν έχω καμία αν θες εκτίμηση, γιατί οι περισσότεροι από τους καθηγητές που έχουν ανεμειχθεί στην πολιτική, όπου ανεμίχθησαν τα έκαναν προς το χειρότερο. Ρόιδο που λένε. Λοιπόν, τα κάνει προς το χειρότερο. Το άλλο που ήθελα να σας ρωτήσω, κύριε Παπαδόπουλο, είναι αντιπολίτευση είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Εσείς πώς κρίνετε? Υπάρχει πρόταση πολιτική από το ΣΥΡΙΖΑ? Πώς βλέπετε δηλαδή την επόμενη μέρα? Γιατί άμα θα πέσει αυτή η κυβέρνηση, το κόμμα το οποίο θα έρθει μετά είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Εάν αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ είχε μία ενιαία γραμμή και έλεγε ότι εγώ αυτό θα πράξω και από εκεί θα βρω τα χρήματα για να αναπληρώσω την καταγγελία που θα κάνω εναντίον της Ευρωζώνης και της Τρόικα, τότε ο ελληνικός λαός θα είχε εμπιστοσύνη και με τα σκληρά μέτρα τα οποία πάρθηκαν αυτή τη στιγμή από μέρους αυτής της δικομματικής κυβέρνησης, νωρίτερα τρικομματική, τότε θα έπρεπε ο ΣΥΡΙΖΑ να είναι γύρω στο 50%. Δεν είναι γιατί άλλα λέει ο Τσίπρας, άλλα λέει ο Λαφαζάνης, άλλα λέει ο Δραγασάκης, άλλα λένε ορισμένες άλλες συνιστώσεις όπως Ρόζα και δεν ξέρω εγώ, τα οποία δημιουργούν μία σύγχυση στον Έλληνα πολίτη, με αποτέλεσμα να μην έχουν την εμπιστοσύνη που πρέπει να έχουν αυτή τη στιγμή σαν αξιωματική αντιπολίτευση και να κερδίσουν εκείνα τα μεγέθη τα οποία θα μπορούσαν να είχαν κερδιθεί, διότι όντως βλέπετε ότι υπάρχει μια αγανάκτηση του Έλληνα πολίτη γενικότερα για την σκληρή πολιτική που έχουν ασκήσει όλα αυτά τα χρόνια, τα τελευταία της κρίσης, εις βάρος του ελληνικού λαού, και αυτός ο ελληνικός λαός αντιδρά χωρίς το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης να παίρνει τα ποσοστά εκείνα τα οποία έπρεπε να πάρει. Δεν έχει καρποθεί δημοσκοπικά, λέτε, αυτό το οποίο έπρεπε να καρποθεί λόγω της πολιτικής της κυβέρνησης. Όμως, έχουμε μπροστά μας τις ευρωεκλογές. Οι ευρωεκλογές είναι χαλαρές. Μετά τις ευρωεκλογές, λέει, έπονται πολλά μέτρα.
Και θα τα δούμε. Θα τα δούμε εδώ, θα είμαστε, θα τα δούμε στη συνέχεια. Μαντικές ικανότητες δεν έχουν. Όχι μαντικές. Έχουν μετακυλήσει αποφάσεις για μετά τις ευρωεκλογές. Δηλαδή, αυτό εσείς που το ξέρετε ή ποιος το ξέρει? Εγώ να σας πω, οι φορολογικές δηλώσεις θα υποβληθούν πιο αργά, προκειμένου να έρθουν τα καθαριστικά αργότερα και να περάσουμε τις ευρωεκλογές. Ο φόρος παρακράτησης, ο οποίος θα είναι εκ των προτέρων από τους μισθούς και τις συντάξεις, έχει πάει και αυτό για μετά τις ευρωεκλογές. Και άλλα τέτοια πολλά μέτρα, τα οποία θα πλήξουν το εισόδημα των εργαζομένων, των μισθωτών και των συνταξιούχων, έχουν μετακυλιστεί και θα πάρθουν μετά τις ευρωεκλογές. Και δεδομένου ότι, πιστεύω εγώ, μπορεί να κάνω και λάθος, τα ποσοστά των δύο κομμάτων, κάνα το Πασόκι έχει εξαϊλωθεί, δεν μιλάμε για Πασόκ, θα είναι χαμηλά, ο κόσμος θα βλέπει μετά για μια διάδοχη πολιτική κατάσταση. Εσείς πιστεύετε ότι το ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να έρθει αυτόνομο να κυβερνήσει? Είπα προηγουμένως κάτι, να μην το επαναλάβω, ότι τα μέτρα τα οποία έχουν υπαρθεί και είναι τόσο σκληρά μέτρα εις βάρος του ελληνικού λαού, θα έπρεπε να δώσουν αυτή τη στιγμή ή να καρποθεί αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ εκείνα τα ποσοστά τα οποία θα το έδιναν μια αυτοδύναμη κυβέρνηση. Πλην όμως βλέπουμε ότι είναι περίπου στα ίδια επίπεδα με τη Νέα Δημοκρατία. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει περιθώριο δημιουργίας αυτόνομης κυβέρνησης από μέρους της αξιωματικής αντιπολίτευσης, διότι ο ελληνικός λαός δεν τους εμπιστεύεται. Αυτή είναι η αλήθεια. Και τώρα με το χέρι στην καρδιά, Σταύρο, εσύ βλέπεις εδώ τα επόμενα χρόνια, για φέτος το 2014, το 2015, για το νομό μας, εσύ βλέπεις να γίνεται καμιά επένδυση, να απορροφήσει εργαζόμενους? Βλέπεις κανένα μεγάλο έργο ανάπτυξης, δηλαδή τον οδικό άξονα Δράμα Αμφίπολη, Δράμα Καβάλα, που το ανέρεσε ο κύριος Γιαννακίδης, ο είπε θα γίνει, μετά το ανέρεσε, έκανε την κολοτούμπα. Βλέπεις να γίνεται τίποτε που θα σηματοδοτεί ανάπτυξη στη Δράμα? Εγώ, φίλε, δεν βλέπω απολύτως τίποτε. Βλέπω τους νέους να φεύγουν για Γερμανία, βλέπω μία μετανάστευση όπως το 60 στη Δράμα και το μέλλον για τη Δράμα διαγράφεται μαύρο. Θέλω τη γνώμη σου. Λοιπόν, είπα κάτι και το είπα πολλές φορές, ότι όντως η Δράμα είναι από τις πλέον αδικημένες, το είπα και στην αρχή, από τις πλέον αδικημένες περιοχές της περιφέρειας στην οποία ανήκουμε. Ο νομός Δράμας στην περιφέρεια που είναι με 5 νομούς, ακόμη και πληθυσμιακά κάποτε ήταν τρίτος, και αυτή τη στιγμή είναι ο τελευταίος νομός. Δηλαδή είναι ο Εύρος, η Καβάλα, η Ξάνθη, η Κομοτηνή και η Δράμα. Ενώ ήταν πιο μπροστά Εύρος, Καβάλα, Δράμα, Κομοτηνή, Ξάνθη. Άρα λοιπόν μόνον σε ένα πράγμα έχουμε την πρωτιά αυτή τη στιγμή. Και ξέρετε ποια είναι? Η ανεργία. Μόνο στην ανεργία είμαστε πρώτοι. Σε όλα τα άλλα είμαστε τελευταίοι. Τελευταίοι είμαστε στο κατακεφαλήν εισόδημα, τελευταίοι είμαστε στα έργα τα οποία και στις επενδύσεις που γίνονται σε αυτόν τον νομό. Και είδατε, έχω καταγγείλει και εκ προημίου το είπα, ότι δεν στηρίζω τους ανθρώπους εκείνους. Επειδή τελείωσε ο χρόνος, άφησα κάτι για το τέλος. Έγινε ένα συμπόσιο εδώ στη Δράμα και μέσα στις αρνητικές πρωτιές της Δράμας είναι και ο καρκίνος, η ασθένεια η οποία χτυπάει το νομό μας. Εδώ και πολλά χρόνια. Ναι. Μετά από αυτό έγινε τίποτε, έγινε καμιά κίνηση? Φωνάξανε καμιά ομάδα επιστημονική να ασχοληθεί εδώ στο νομό της Δράμας προκειμένου να βγουν κάποια συμπεράσματα? Για ποιο λόγο είμαστε από τους πρώτους νομούς? Οι τοπικοί άρχοντες, οι βουλευτές κάνανε τίποτε για αυτό το σοβαρό θέμα που χτυπάει το νομό μας? Είπα και προηγουμένως, βλέπετε να υπάρχει εκπροσώπηση του νομού Δράμας πουθενά? Εγώ νομίζω όχι. Και αυτοί που βρίσκονται στην κορυφή της πυραμίδας, οι πρώτοι, μαζί με τους υπόλοιπους που αποτελούν όλη την πυραμίδα της εξουσίας του νομού Δράμας, δεν ενδιαφέρονται. Το παιδί που κλαίει πάει η μάνα και του δίνει γάλα, αλλιώτικα πεθαίνει. Και αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν, αν θες, οι άνθρωποι εκείνοι οι οποίοι θα ζητήσουν, θα απαιτήσουν για το νομό Δράμας να αποδώσουν δικαιοσύνη, να αποδώσουν του Κέσσαρου στο Κέσσαρι. Να μην είμαστε η τελευταία τρύπα, έτσι να το πω, του Ζορνά. Γιατί όντως εκεί είμαστε. Είμαστε ο τελευταίος νομός σε όλες τις εκφάσεις της ζωής. Είτε οικονομικά είτε πνευματικά, διότι δεν έχουμε τους φοιτητές που έχουν οι άλλοι νομοί, παρά μόνο τυπικά έχουμε 300 άτομα, όταν οι άλλοι νομοί έχουν 5,5, 4,5, 6,5, 7,5 χιλιάδες. 42 και χιλιάδες όλη την περιφέρεια, στην Δράμα μόνο 300. Αυτή είναι η μεγάλη αδικία. Το είπα πολλές φορές και το επαναλαμβάνω. Και βλέπετε ότι το νοσοκομείο της Δράμας διαρκώς υποβαθμίζεται.
Μέσω του νοσοκομείου θα μπορούσαν να γίνουν αυτές οι διεργασίες που είπατε για να διαπιστωθεί αν στη Δράμα υπάρχει μεγάλη αύξηση στο... Εδώ δώσαμε 120.000 για ένα άγαλμα. Λοιπόν. Ο Δήμος της Δράμας ξόδεψε 120.000 για το άγαλμα της Νίκης και χάλασε και το χώρο αναψυχής εκεί. Γιατί έστησε κάτι σαν μαυσολείο. Τέτοια χρήματα δεν μπορούσαν να δώσουν ένα κεφάλαιο, δεν λέω για 120.000, 10-20.000 σε 2 επιστημονικές ομάδες από λαμπρούς επιστήμονες να μελετήσουν τα αίτια του καρκίνου στο νομό της Δράμας. Οι βουλευτές δεν θα μπορούσαν να προκαλέσουν... Και οι βουλευτές. Αυτοί είναι στην κορυφή της πυραμίδας της εξουσίας για τη Δράμα. Οι βουλευτές του νομού Δράμας. Σε συνεργασία με τους Δήμους, σε συνεργασία με την περιφέρεια, σε συνεργασία με όλους τους φορείς εκείνους που αποτελούν την εξουσία και στο νομό και στην περιφέρεια, θα μπορούσαν να δράσουν και να βρουν την αιτία που υπάρχει αυτή τη στιγμή, αν θες, η μεγάλη άνθηση στο χώρο, άνθηση εντός παρενθέσεως της ασθένειας που λέγεται. Φίλες και φίλοι, μία ακόμη εκπομπή έφτασε στο τέλος της. Θέλω να ευχαριστήσω από καρδιά τον κύριο Σταύρο Παπαδόπουλο που ήταν μαζί μας και να πω κλείνοντας ότι όποιος ψηφίζει στις ευρωεκλογές Σαμαρά παίρνει δώρο το Βενζέλο. Ευχαριστώ κύριε Σταύρο. Εγώ να πω ευχαριστώ για άλλη μια φορά σε εσάς προσωπικά και στην TV Delta. Να πω όμως ένα μεγάλο ευχαριστώ, αυτό το τονίζω πάντοτε, για τον δραμηνό λαό και την αγάπη που μας δείχνει, γιατί αυτή η αγάπη που μας στηρίζει και βρισκόμαστε πάντοτε στις επάλξεις για αγώνες για τη Δράμα μας. Για τη Δράμα μας που τόσο αδικούν κατάφορα διαχρονικά όλες οι κυβερνήσεις όλα αυτά τα χρόνια. Αυτή είναι η αλήθεια. Γεια σας, να είστε όλοι καλά, ένα καλό απόγευμα.